Καλώς ήρθατε. Μάλιστα. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Καθίστε. Ευχαριστώ. Μας έρχεστε από τη μακρινή Βραζιλία. Πολύ μακριά. Πολύ μακριά. Πώς ήταν το ταξίδι σας? Καλό. Πολύ καλό. Πόσα χρόνια έχετε να έρθετε στην Ελλάδα? 50. 50 χρόνια. 50 χρόνια. Έφυγα από την Ελλάδα μικρό, ναι. Εγώ είμαι Ροδίτης. Από τη Ρόδο. Από τη Ρόδο. Μάλιστα. Και είστε ζωγράφος. Μάλιστα. Είστε επώνυμος ζωγράφος, γνωστός ζωγράφος στην περιοχή. Μάλιστα. Μάλιστα. Έχετε συγγενείς, έχετε φίλους, έχετε ανθρώπους δικούς σας εδώ στην Ελλάδα? 50 χρόνια. Μονάχα οικογένεια, ναι. Εσείς δεν είχετε έρθει ποτέ στην Ελλάδα? Σας έχει επισκεφθεί κάποιος συγγενής σας στη Βραζιλία όλα αυτά τα χρόνια? Η οικογένειά μου ήταν στη Βραζιλία και 25 χρόνια ήταν στην Ελλάδα. Έχουν έρθει στην Ελλάδα. Και έχω αδερφός και έχει 25 χρόνια και δεν το βλέπω, δεν μιλάω. Έχει συμβεί κάτι μεταξύ σας και δεν μιλάτε? Να, τη δουλειά μου είναι όξο, στη ζούγκλα, στην Αμαζόνια, να κοιτά. Τόσα χρόνια μακριά τους δύσκολα θα είναι, δεν σας λείπουν? Είναι δύσκολα, η καρδιά είναι... Το μυαλό σας και η καρδιά σας είναι κοντά τους. Μάλιστα, μάλιστα, αυτό είναι. Θέλετε να ανοίξει ο φάκελος να δούμε ποιος άνθρωπος βρίσκεται από πίσω? Μάλιστα, θα δούμε ποιος είναι. Να ανοίξει λοιπόν ο φάκελος. Χαρικάμε, ναι. Ποιος είναι? Δεν το γνωρίζετε ποιος είναι? Όχι. Όχι. Θέλετε να τον ακούσουμε τι έχει να σας πει? Τάδο. Ο Γιώργος. Εγώ είμαι. Σου έστειλα γράμμα. 25 χρόνια δεν το... Να έρθεις στην Ελλάδα θέλω. Μάλιστα, τι θα κάνω. Σε αγαπάω πάρα πολύ. Κι εγώ, Μας λείπεις. Ξέρεις, όλα αυτά τα χρόνια όντως ζει μέσα στο μυαλό μας, μέσα στην οικογένεια και μιλάμε για σένα συνέχεια. Μόνο ο Θεός μπορούσε να κάνει αυτό το θαύμα. Είστε μακριά, του λείπετε και αυτό που σας λέει είναι ότι θα ήθελε να έρθετε να ζήσετε στην Ελλάδα. Δεν μπορώ που και έχω τη δουλειά μου να κοιτάει 35 χρόνια που το κάνω και έχω όνομα... Ναι, αλλά όπως είπατε και ο ίδιος, το μυαλό σας και η καρδιά σας είναι κοντά τους. Με τον πατέρα σας έχετε χρόνια να μιλήσετε? 8-9 χρόνια. Ο πατέρας σας είναι ένας άνθρωπος που θα ήθελε πάρα πολύ να ήταν ο πρώτος που θα σας αγκάλιαζε φτάνοντας εδώ, στην Ελλάδα. Και η απόφαση βεβαίως μαζί με τον κύριο Γιώργο να σας στείλουν αυτό το γράμμα για να σας φέρουν κοντά τους ήταν κοινή απόφαση. Δεν τα κατάφερε όμως να είναι εδώ απόψε κοντά μας. Τον έχουμε όμως στην τηλεφωνική μας γραμμή και θέλει να σας μιλήσει. Να τον ακούσουμε? Μάλιστα. Κύριε Παπαστεφάνου, σας ακούει ο γιος σας, ο Αναστάσης. Έλα. Όπα. Πώς πάτε? Αναστάσιο, είσαι καλά? Χάρηκα πάρα πολύ, παπά. Καλώς όρισες στην Ελλάδα. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Ο Θεός να τους ευλογεί τους ανθρώπους που σε φέρανε να σε δούμε. Εγώ τουλάχιστον να σε δω για τελευταία φορά. Δεν είμαι και καλά, ξέρεις. Δεν είμαι καλά, έχω προβλήματα στην υγεία μου. Ο Θεός να ευλογεί τους ανθρώπους που κάνουν αυτό το πρόγραμμα και σε φέρανε. Τους ευχαριστούμε με όλη μας την καρδιά. Σε χαιρετώ, αύριο θα βρεθούμε. Μάλιστα. Να ακούσουμε ποια κυρία είναι αυτή τη φορά στο τηλέφωνο. Μάλιστα. Σας ακούμε. Αναστάση, αγάπη μου, ποια είμαι εγώ? Η μοναδική αδερφούλα σου. Είσαι καλά? Καλώς ήρθατε που ήρθε εδώ μαζί μας σήμερα. Και μπορούμε να σε ακούσουμε και να σε δούμε τουλάχιστον έτσι με την ευκαιρία που
μας δόθηκε διαμέσου των πρόγραμμα και όλοι τους συνεργάτες του πρόγραμμα. Δεν έχουμε λόγια να ευχαριστήσουμε και μπορούμε να σε έχουμε κοντά. Αυτή ήταν η επιθυμία της καρδιάς μας όλο και δυστυχώς η μαμά δεν είναι εδώ, ούτε τα άλλα μας δύο αδέρφια, τα θυμάστε. Έτσι ξέρεις πόσο αγαπημένος είσαι. Μ' ακούς? Κατάλαβα. Κατάλαβε. Ναι. Ύστερα τα πούμε. Τώρα είναι άλλα. Θα βρεθείτε από κοντά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Φιλάκια πολλά.